Και είναι ο φίλος ο Γιάννης ο Φαναράς. Γιάννη, η εντυπώση για το σημερινό golf tournament. Η μέρα φαίνεται από το πρωί, έχουμε ηλιοφάνεια, βλέπω πολύ κόσμο, μίλησα με τα παιδιά αλλά και έχουν συμπληρώσει για όλα τα άτομα που θα χρειαστούν σήμερα να είναι μια επιτυχημένη ημέρα. Θα πάμε όλα καλά, θα πάμε. Είναι υπέροχα. Χαίρομαι για αυτό το πράγμα, διότι ξέρω ότι είσαι έμπειρος αυτά και ξέρεις. Βεβαίως. Λοιπόν, όπως είπες, η καλή μέρα φαίνεται το πρωί. Βεβαίως. Εξαρτάται και ευτυχώς που έχουμε καλό καιρό και έτσι το διασκεδάσουμε λιγάκι. Γιάννη μου, εγώ έχω πλήρη άγνοια από το γκολφ, αλλά έχω να σου ευχηθώ το εξής: να γεμίσεις όλες τις τρύπες με μπαλάκια. Ευχαριστώ, είναι καλό, είναι βεβαίως. Ό,τι τις βάζεις μέσα επιτυχαίνεις. Μπράβο. Yeah. Και είχαμε επιτυχία και στο γκολφ tournament του ελληνικού γυροκομείου, έτσι? Όχι, δεν έχουμε, το έχουμε στις 26 του μηνός. Ήταν το Γόκαθον, συγγνώμη. Το Γόκαθον που είχε την επιτυχία. Ναι. Λοιπόν, βλέπεις το Γόκαθον είναι... μας διακόπτουν τα τηλεφωνήματα. Τι να κάνουμε, μας ενοχλούνε. Γιάννη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρά μου. Essentially, this is how it works. Everyone in your group will tee off. You'll pick the best tee shot of your group. From there, everyone in the group plays from that spot. You'll drop the ball or place the ball within 6 inches of that. Continue this process until you get to the green, until the ball is holed out. And you're going to write that score down as your team score. We do have 27 holes here today, and so not everyone is playing all 27. If you look on your scorecards, it will say Parkland to Forest, Forest to Valley, or Valley to Parkland. So those are the 2 nines that you're going to play today. So we will have our marshals starters. They'll be around at the end of each nine to direct you to your back nine today. Καλά, πρόεδρε, για πες μας για το φανταστικό σε συμμετοχή κόσμου φετινό golf tournament της ελληνικής κοινότητας. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε τον Θεό για αυτή την πεντάμορφη ημέρα που έχουμε, μια πελώρια φανταστική ημέρα, εδώ περίπου 20 λεπτά βόρεια από το Τορόντο στο όμορφο Emerald Hills Golf Club. Είναι το 10ο στη σειρά ετήσιο γκολφ τουρνουά της ελληνικής κοινότητας, πλέον καθιερωμένη εκδήλωση που πετυχαίνει κάθε χρόνο, όπως και φέτος θα φέρει στο ταμείο της κοινότητάς μας στα περίπου 130 με 140.000 δολάρια. Κοίταξε, είναι σημαντικό ότι θα φέρει τόσα πολλά λεφτά γιατί τα χρειαζόμαστε για το χτίσιμο του καινούργιου κέντρου. Βέβαια. Αλλά πιο σημαντικό ακόμη είναι ότι αυτή η μεγάλη συμμετοχή του κόσμου που γίνεται κάθε χρόνο από νέα παιδιά. Οφείλω και αισθάνομαι μεγάλη υποχρέωση να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου και την χαρά μου και να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους συμμετάσχοντες και όλους τους δωρητές, χωρίς τους οποίους δεν θα σημειώναμε αυτή τη μεγάλη επιτυχία. Να ευχαριστήσω επί την ευκαιρία αυτή ακόμα μία φορά το Μέγα Κόσμος και το Ethnic Channels Group που βρίσκεται στο πλευρό της ελληνικής μας κοινότητας, όπως και εδώ σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλη την παροικία και θα ήθελα να ευχηθώ ένα καλό καλοκαίρι σε όλο τον ελληνισμό, στο Τορόντο, στο Καναδά και απανταχού στη γη. Πρόεδρε, ευχαριστούμε και καλή επιτυχία στο tournament φέτος και για σένα προσωπική επιτυχία να πετύχεις να είσαι under par. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με αυτά τα λόγια σας χαιρετώ. Ξεκινάμε. Γεια σας. So this is Chris again, and I'm joined here at the back of Emerald Hills where the patio is. I'm joined with Steve. He's an associate here at Emerald Hills. And we'd just like to ask you a couple questions, Steve. Just give us a briefing to our viewers and also our participants that are in this tournament involved. A bit of background history about the Emerald Hills. It's a beautiful course up in Stouffville, just